Το περιβάλλον εργασίας του Microsoft Office 2007 περιλαμβάνει τα εξής στοιχεία. Το κουμπί Office. Πατώντας κλικ πάνω στο κουμπί του Office, βλέπουμε ότι εμφανίζεται ένα μενού με διάφορες εντολές που χρησιμοποιούμε πιο συχνά, όπως η εντολή δημιουργία, αποθήκευση, αποθήκευση ως, εκτύπωση. Οι εντολές οι οποίες περιέχουν στα δεξιά τους ένα μικρό βέλος σημαίνει ότι εμφανίζεται και κάποιο άλλο υπομενού με διάφορες εντολές. Θα δούμε στη συνέχεια κάθε μία από τις εντολές αυτές. Δεξιότερα από το κουμπί Office βρίσκεται η γραμμή γρήγορης πρόσβασης με τα διάφορα εικονίδια τα οποία μπορούμε να αποκρύψουμε ή να εμφανίσουμε. Στη συνέχεια δεξιότερα είναι η γραμμή τίτλου, η οποία εμφανίζει τον τίτλο του προγράμματος καθώς επίσης και τον τίτλο του εγγράφου. Ακριβώς από κάτω βρίσκεται η ταινία, η οποία περιέχει κάποιες καρτέλες, όπως είναι η καρτέλα κεντρική, η καρτέλα εισαγωγή, διάταξη σελίδας, αναφορές, στοιχεία αλληλογραφίας, αναθεώρηση και προβολή. Βλέπουμε ότι η κάθε καρτέλα περιλαμβάνει διάφορα εικονίδια που είναι γνωστά και από παλιότερες εκδόσεις του Word 2003 παραδείγματος χάρη ή Word 2000. Στη συνέχεια βλέπουμε το περιβάλλον εργασίας του εγγράφου, ενώ δεξιότερα φαίνεται η γραμμή κύλησης. Στο κάτω μέρος του Word βλέπουμε τη γραμμή κατάστασης, η οποία μας δίνει πληροφορίες σχετικά με το έγγραφό μας. Εδώ είναι τα κουμπιά της προβολής με την οποία μπορούμε να δούμε το έγγραφο και τέλος η γραμμή στην οποία μπορούμε να κάνουμε zoom out ή zoom in, μεγένθηση ή σμίκριση του εγγράφου μας.